Γεια χαρά σε όλους. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το μάθημα 19, στις σελίδες 170 με 172. Είπα να σας το κάνω σε μορφή βίντεο για να ίσως είναι πιο εύκολο να το μελετήσετε με τη βοήθειά μου. Λοιπόν, μπαίνουμε σε μια πολύ ενδιαφέρουσα φάση της ιστορίας και προσωπικά μια πολύ αγαπημένη μου φάση της ιστορίας, η οποία αφορά τη Ρώμη, αφορά τους κατοίκους της Ρώμης, αυτό το οποίο από ένα πολύ μικρό χωριό στην κεντρική Ιταλία, μέσα σε μερικούς αιώνες, αναδείχτηκε η νούμερο ένα δύναμη σε όλο το γνωστό κόσμο, το οποίο, αν το καλοσκεφτείτε, είναι μια πολύ παράξενη κατάσταση. Για να το δούμε και λίγο σε χάρτη. Μιλάμε δηλαδή για την περιοχή εδώ στην κεντρική Ιταλία, όπου από τον 10ο αιώνα πρώτη κοινής εποχής είχαμε μικρούς οικισμούς. Βέβαια οι πρώτοι του κάτοικοι θεωρούνται ότι ήταν οι Ετρούσκοι, οι οποίοι ήρθαν από πιο βόρεια σημεία της Ιταλίας. Παρ' όλα αυτά θα παρακολουθήσουμε και μέσα στο βιβλίο την όλη εξέλιξή τους. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να δούμε πώς οι άνθρωποι οι οποίοι κατοικούσαν εδώ οργανώθηκαν με τέτοιο τρόπο ώστε σε λίγους αιώνες, έχουμε και ένα μικρό παράδειγμα χρονολογιών εδώ δεξιά, κατάφεραν και κατέκτησαν ολόκληρη σχεδόν την Ιταλική Χερσόνησο και από εκεί επεκτάθηκαν και προς αυτό που αποκαλούμε σήμερα Γαλλία, Νότια Γαλλία, αλλά και φυσικά λίγο-λίγο ήρθανε και στη δική μας περιοχή. Για να γυρίσουμε πίσω στο βιβλίο. Μιλάμε λοιπόν για το 753, όπου θεωρείται ότι είναι και η επίσημη χρονολογία της ίδρυσης της Ρώμης. Φυσικά οι κάτοικοι της στην περιοχή αυτή θεωρήσαν ότι έπρεπε να δώσουν μια πιο μυθική καταγωγή στην ίδρυσή της, γι' αυτό και παραδοσιακά θεωρούν τους ημίθεους Ρέμο και Ρωμήλο, τα αδέρφια Ρέμο και Ρωμήλο, απόγονοι επίσης του μυθικού Τρόα ήρωα του Ενία, ο οποίος μετά την καταστροφή της Τρίας, λέει ο μύθος, έφτασε από την Τρία στην Ιταλία. Οι απόγονοι λοιπόν αυτού, τα αδέρφια Ρέμος και Ρωμήλος, θεωρούνται οι ιδρυτές της Ρώμης. Ιστορικά φυσικά δεν βγαίνουν τα νούμερα, γιατί αν η ίδρυση της είναι γύρω στο 753 π.Κ. εποχής και αν σκεφτούμε ότι η καταστροφή της Τρίας έγινε στα τέλη της Ομηρικής, μάλλον συγγνώμη, στα τέλη της εποχής του Χαλκού, θυμίζω με κοιναϊκή εποχή κλπ. Είναι λίγο παράξενο να ιδρύθηκε τότε. Είναι μια καλή ερώτηση να σκεφτούμε γιατί να παραποίησαν άραγε οι Ρωμαίοι κάτοικοι τα στοιχεία. Γιατί να είπανε δηλαδή ντε και καλά ότι είναι απόγονοι αυτού του μυθικού Ενία που ήρθε από την Τρία και οι οποίοι απόγονοί του, τα αδέρφια Ρέμος και Ρωμήλος, ιδρύσανε αυτή την πόλη. Για τον μύθο αυτών των δύο, σας παραπέμπω, μισό λεπτό, να κάνω το αντίστοιχο σε... Ε, μισό να το βρω. Ο Ρωμήλος λοιπόν και ο Ρέμος, η ιστορία των αδερφών αυτών. Έχει πάρα πολλές πληροφορίες αν θέλετε να κοιτάξετε στο ίντερνετ πώς ιδρύσανε, μια πολύ ενδιαφέρουσα μυθολογία. Αυτό που θέλω λίγο να κρατήσουμε σαν ενδιαφέρουσα, αν θέλετε, από τη δημιουργία της Ρώμης και μετά, η Ρώμη πάντα βασιζόταν στη συγκυβέρνηση. Πάντα ήταν η εξουσία της χωρισμένη σε δύο τουλάχιστον άτομα από την πρώτη στιγμή, ακόμα και από τη μυθολογική καταγωγή της. Αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον να το δούμε στην πορεία για το πώς εξελίσσεται η ιστορία της. Κρατήστε το λοιπόν αυτό. Παρ' όλα αυτά λοιπόν, παρότι η επίσημη ίδρυσή της θεωρείται, συγγνώμη, το 753 π.Κ. εποχής, μικροί οικισμοί λοιπόν υπήρχαν και από τον 10ο μέχρι και τον 8ο αιώνα. Φυσικά είναι πολύ πιθανό η δημιουργία να οφείλεται όχι σε Τρόες με τον Ενία και τους απογόνους του μετά πρόσφυγες, αλλά από τους γείτονες των Ρωμαίων, το λαό των Ετρούσκων, οι οποίοι είναι πολύ ιδιαίτερος λαός, πολύ μυστήριος λαός για πολλούς. Θα το δούμε σε λίγο. Ας ανοίξουμε το αντίστοιχο PDF, μισό λεπτό. Μμμ. Λοιπόν, οι Ετρούσκοι λοιπόν
Ε, Ήταν τους πρώτους λαούς που εγκαταστάθηκαν στην Ιταλική Χερσόνησο. Φτάσανε περίπου την ίδια εποχή που οι Έλληνες κάνανε τον πρώτο απικισμό, κατά τον 8ο αιώνα π.Κ. εποχής. Κάποιοι λένε, ειδικοί, ότι μπορεί να προήλθανε και από το βορειοανατολικό Αιγαίο. Να έχουν οι Ετρούσκοι κάποιο είδους ελληνική καταγωγή. Η γλώσσα πάντως που μας άφησαν και που δεν έχουμε ακόμα μεταφράσει, βρίσκουν κάποια κοινά με τα ελληνικά της εποχής. Πάντως οι αρχαίοι Έλληνες τους αποκαλούσαν Τυρινούς, η Τυρινική περιοχή. Εν πάση περιπτώσει, έχουν πολύ ενδιαφέρον αυτοί οι Ετρούσκοι. Να, εδώ έχουμε και το μυθικό άγαλμα της Λίκαινας που ανέθρεψε τους ιδρυτές, το Ρέμο και το Ρωμήλο που ανέφερα νωρίτερα. Πάντως, το πιο πιθανό στην περιοχή Λάτιο, γιατί εκεί βρίσκεται η Ρώμη, να ιδρύθηκε η Ρώμη από Ετρούσκους και όχι από, ας πούμε, Λατίνους. Εν πάση περιπτώσει, τους κατέλαβαν την περιοχή αυτή του Λάτιου της κεντρικής Ιταλίας οι Ετρούσκοι. Την ίδια περίοδο πραγματοποίησαν και πάρα πολύ σπουδαία έργα και τα οποία παίξαν πολύ μεγάλο ρόλο στο να μπορέσει να αναπτυχθεί κοινωνία, πολιτισμό στην περιοχή εκείνη, όπως αποξηράνανε διάφορα έλλη που είχε η περιοχή. Επίσης, να θυμίσω και να δείξω ότι η Ρώμη, για να δείξουμε αυτό εδώ το PDF, μισό λεπτό, η Ρώμη χτίστηκε πάνω σε λόφους δίπλα ακριβώς από τον ποταμό Τίβερη. Ο ποταμός Τίβερης προφανώς λοιπόν θα είχε έλλη γύρω του, λογικό. Με αποτέλεσμα λοιπόν οι πρώτοι κάτοικοι της περιοχής, οι Ετρούσκοι, όπως μας λέει, να χρειαστεί και να αποξηράνουν έλλη τα οποία υπήρχαν εκεί πέρα. Βάλτι, σκεφτείτε. Ένα άλλο σημαντικό έργο που κάνανε αυτοί οι πρώτοι κάτοικοι ήταν ο κεντρικός αποχετευτικός αγωγός. Επίσης αγορά στο κέντρο της πόλης όπου μαζεύονταν το μεγάλο υπόδρομο, το Circus Maximus, όπως λέγονταν αργότερα στα λατινικά, και ο ναός του Δία στο λόφο του Καπιτολίου. Ο λόφος αυτός είναι ένας από τους λόφους πάνω στους οποίους χτίστηκε η Ρώμη. Είναι από τους 7 λόφους που λέει και εδώ πέρα. Αυτές είναι πολύ σημαντικές εγκαταστάσεις και έργα των Ετρούσκων που αφέθηκαν στους επόμενους κατοίκους. Στα τέλη του 6ου αιώνα π.Χ. οι κάτοικοι της περιοχής αυτής επαναστάτησαν, διώξανε τους Ετρούσκους, τους νιώθανε ξένους και έκτοτε οι Ρωμαίοι άρχισαν να οργανώνονται συστηματικά και να κυριαρχούν στην περιοχή που λέγεται Λάτιο. Και μιλάμε για μια περίοδο όπου σαν οργάνωση πολιτική οργάνωση είχαν βασιλεία. Από την ίδρυση λοιπόν της Ρώμης μέχρι και τα τέλη του 6ου αιώνα θέλει ο μύθος να λέει ότι κυβέρνησαν 6 βασιλείς, κάποιοι εκ των οποίων πρέπει να ήταν και Ετρούσκοι. Και ρίξουμε μια ματιά λίγο στο χρονολογικό μας πίνακα. Είμαστε λοιπόν στην αρχαϊκή εποχή, σύμφωνα με το πώς χωρίζουμε τις εποχές, πώς χωρίζουμε τέλος πάντων τα γεγονότα της αρχαιότητας. Το 753 θεωρείται ότι ιδρύθηκε η Ρώμη και θέλω λίγο να κοιτάξετε τα διάφορα γεγονότα που συμβαίνουν. Δηλαδή, μιλάμε για την περίοδο που οργανώθηκαν οι πόλεις κράτη στον ελλαδικό χώρο. Εδώ έχουμε κάποια πολύ σημαντικά γεγονότα από αυτού. Και από το 753 μέχρι το 509, ενώ συμβαίνουν διάφορα όπως βλέπετε εδώ στον ελλαδικό χώρο και στις πόλεις κράτη, έχουμε βασιλεία στη Ρώμη. Μόλις το 509 έχουμε μετάβαση από αυτή τη βασιλεία και τους μυθικούς 6 βασιλείς στη δημοκρατία, στην λεγόμενη Res Publica στα λατινικά, το οποίο μεταφράζεται καλύτερα όχι στα δημοκρατία, αλλά σαν κοινοπολιτεία, αλλά είναι κάτι που θα δούμε στο επόμενο και 20ο μάθημα. Θέλω λίγο να έχετε μια εικόνα ότι όσο έχουμε αρχαϊκή εποχή, περνάμε πόλεις κράτη. Στη Ρώμη, στην Ιταλία, έχουμε βασιλεία, έχουμε το επόμενο μεγάλο έτσι, γεγονός, ενώ σε εμάς συμβαίνουν Περσικοί πόλεμοι, Πελοποννησιακός κλπ. Αθηναϊκή μάλλον ηγεμονία, Πελοποννησιακός κλπ. Περνάμε στην ελληνιστική εποχή μέχρι να ξαναδούμε κάτι πολύ σημαντικό να έρχεται από την Ιταλική Χερσόνησο και από τους Ρωμαίους και μιλάμε για την κατάληψη του Τάραντα, μία από τις ελληνικές αποικίες της κάτω Ιταλίας. Οι Ρωμαίοι όλη αυτή την περίοδο της αρχαϊκής, κλασικής και ελληνιστικής πλέον εποχής κατακτούν σιγά σιγά όλη την Ιταλική Χερσόνησο όσο συμβαίνουν διάφορα και μεγάλος τους αντίπαλος είναι οι Καρχιδόνιοι.
Για να ρίξουμε λίγο μια ματιά στο χάρτη, να βρω λίγο το κατάλληλο σημείο. Οι Ρωμαίοι λοιπόν, σε αυτά τα χρόνια, ξαναλέω, που εμείς περνάμε όλες αυτές τις καταστάσεις που έχουμε ήδη συζητήσει, επεκτείνονται, διώχνουν τους Ετρούσκους, οι οποίοι ήταν πιο βόρειοι γείτονες εδώ, καταλαμβάνουν τις περιοχές τους, πηγαίνουν πιο νότια και φτάνουν πλέον τα ελληνιστικά χρόνια να κατακτήσουν τον Τάραντα, όσο έχουν περάσει από τη Βασιλεία και έχουν μπει στην δική τους άποψη για τη δημοκρατία. Δεν μιλάμε λοιπόν για μια πόλη κράτος, μιλάμε για κάτι διαφορετικό στην περίπτωση της Ρώμης. Μια πάρα πολύ κατακτητική έτσι, διάθεση και μάλιστα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να δούμε λίγο αυτόν εδώ το χάρτη, ο οποίος μας δείχνει ότι από μια πόλη, ανάλογα τη χρονιά, είμαστε προ-κοινής εποχής, πώς κατακτήσανε όλη αυτή την επεκτατικότητα εδώ. Φτάσανε στην Δυτική Γαλλία, Ισπανία, μετά περάσαν στην Ελλάδα, στην Αίγυπτο, φτάσαν πάνω στη Γαλλία. Κοιτάξτε εδώ, έχουμε περάσει μετά στην κοινή εποχή. Είναι απίστευτο το πώς δηλαδή αυτός ο λαός που ξεκίνησε από αυτή την πολύ μικρή πόλη κατάφερε να κατακτήσει σχεδόν, όχι σχεδόν, ολόκληρο την περιοχή της Μεσογείου και φτάσανε και μέχρι και την Ιταλία. Καθορίστηκε η ιστορία της Ευρώπης από την Ρώμη. Λοιπόν, ξαναγυρνάμε στο μάθημα 19. Περνάμε λοιπόν στη περίοδο που έχουμε βασιλεία από το 753 μέχρι το 509. Έχουν διώξει τους Ετρούσκους και πάμε να δούμε πώς οργανωθήκαν κοινωνικά και πολιτικά οι Ρωμαίοι. Οι Ρωμαίοι λοιπόν συγκροτήσαν την περίοδο της βασιλείας τρεις τάξεις. Τους πατρικίους, πατρικοί στη γλώσσα τους, στο πληθυντικό, τους κλιέντες, τους πελάτες και τους πληβίους, plebs στα λατινικά. Οι ευγενείς οίκοι, ας πούμε, ήταν οι πατρίκοι, οι προστατευόμενοι των πατρικίων ήταν οι κλιέντες, οι πελάτες και ο απλός λαός ήταν οι plebs, οι πληβίοι. Να ρίξουμε μια ματιά λίγο στην κάθε κοινωνική ομάδα. Οι πατρίκοι ήταν οι Ρωμαίοι που άνοιγαν στις παλιές μεγάλες οικογένειες και αποτελούσαν οι οικογένειες αυτές άμεσα μέλη των ρωμαϊκών γενών. Όλα τα μέλη ενός γένους, οικογένειας ας πούμε, ας το φανταστούμε, ονομάζονταν έτσι, πατρίκοι, γιατί είχαν τον ίδιο πατέρα, πάτερ, πατρίκη, έτσι, σαν αρχηγό, πολυπατριαρχία επίσης που λέμε. Το γένος λοιπόν αυτών της κάθε οικογένειας. Απ' την άλλη μεριά έχουμε τους πελάτες, κάτι που δεν το έχουμε στην ελληνική ιστορία των πόλεων κρατών ή και παλιότερα. Αυτοί λοιπόν ζούσαν κοντά στους πατρίκιους σαν υπήκοοι τους και δέχονταν την προστασία τους. Δηλαδή, κλιέντες, πελάτες είναι είναι οι προστατευόμενοι των πατρικίων. Σταδιακά, και μάλιστα λέγεται ότι πρόκειται για προϊταλιώτες κατοίκους, δηλαδή τους Λίγουρες, μια άλλη φυλή, αν θέλετε, οι οποίοι, εν πάση περιπτώσει, ήρθαν στην περιοχή του Λάτιου, όπου μένανε οι Ρωμαίοι και ήταν αυτές οι μεγάλες ισχυρές οικογένειες, και ουσιαστικά ήταν προστατευόμενοι τους. Θέλω λίγο να προσέξετε το εξής, ότι οι πατρίκοι και οι φατρίες, φατρία, φάτερ, πάτερ, λέξεις κοινές, έτσι, τα γέννη, οι πατρίκοι λοιπόν και οι φατρίες τους κάπως θυμίζουν τους άριστους, αν θυμάστε, από την Ομερική και γεωμετρική εποχή. Οι οίκοι, οι πρώτες οργανώσεις που είχαμε στον ελλαδικό χώρο. Παρ' όλα αυτά, παρότι λοιπόν θυμίζουν οι πατρίκοι τους άριστους, δεν υπήρχε στην Ελλάδα ποτέ αντίστοιχος θεσμός με τους πελάτες. Παρ' όλα αυτά, οι πληβοί που θα δούμε σε λίγο θυμίζουν το πλήθος της ελληνικής ομερικής γεωμετρικής εποχής. Την ίδια όμως περίοδο θέλω να σκέφτεστε που οργανώνονταν αυτές οι κοινωνικές ομάδες στην Ρώμη. Εμείς ήδη είχαμε στην αρχαϊκή μας εποχή πόλεις κράτη με νομοθεσία και όπως τα έχουμε δει στα προηγούμενα μαθήματα. Πέρα λοιπόν από τους πατρίκιους και τους προστατευόμενους τους πελάτες, που ξαναλέω μένα κοντά τους και ήταν υπηκόοι τους, οι πληβοί επρόκειτο για νεότερους κατοίκους της Ρώμης, σιγά σιγά μαζεύονταν όλοι γύρω από τη Ρώμη, θέλω να σκεφτείτε. Ρωμαίοι καταλάβαναν, όταν επίσης οι Ρωμαίοι, ως αρκετά επιθετικοί όπως καταλαβαίνετε και από αυτά που είδατε νωρίτερα, καταλάβαναν μία πόλη, ένα χωριό, οτιδήποτε, υποχρέωναν τους κατοίκους να μετικήσουν, να μεταναστεύσουν, να πάνε, εν πάση περιπτώσει, κοντά στη Ρώμη. Έτσι λοιπόν βρέθηκαν και αυτοί οι κάτοικοι, πολλοί είχαν έρθει επίσης και μόνοι τους για να βρουν μια καλύτερη τύχη, δεν είχαν κανένα δεσμό με τους πατρίκιους και τους προστατευόμενους τους πελάτες
και ονομάστηκαν plebs πληβοί. Δεν είχαν πολιτικά δικαιώματα και επίσης κάτι διαφορετικό που είχαν οι plebs από τους πελάτες ήταν ότι απαγορευόταν να παντρευτούν γυναίκες που ανήκαν στην τάξη των πατρικίων, των παλιών αυτών οικογενειών. Αντίθετα, οι πελάτες σταδιακά ήρθαν σε επιμιξίες με τους πατρίκιους και συγχωνεύτηκαν σε μία τάξη με τον καιρό που πέρασε. Θέλω να πω δηλαδή ότι άντρες ή γυναίκες από και τις δύο κοινωνικές ομάδες παντρεύονταν. Κάτι που απαγορευόταν να γίνει με τους πιο νέους κατοίκους της Ρώμης, τους plebs. Πώς καταλαβαίνετε, ήταν πολύ πιο χαμηλής κοινωνικής υποστάθμης οι συγκεκριμένοι, οι plebs, οι πληβοί. Τώρα, αυτοί λοιπόν ήταν οι κοινωνικές τους ομάδες. Στα χρόνια, ξαναλέω, της βασιλείας, με τους 6 βασιλείς. Ξαναβλέπουμε τις ημερομηνίες από το 753 έως το 509, όταν σιγά σιγά κατακτούσαν το Λάτιο και τις γειτονικές τους περιοχές. Όμως πώς οργανωθήκανε πολιτικά, ποιος είχε τις εξουσίες από αυτές τις ομάδες. Αρχηγός του κράτους ήταν φυσικά ο βασιλιάς, Rex στα λατινικά. Ήταν εκτός από βασιλιάς φυσικά, θρησκευτικός αρχηγός, ηγέτης του στρατού, ανώτατος δικαστής. Μας θυμίζει τους βασιλείς που είχαμε και στον ελλαδικό χώρο στα χρόνια του οίκου. Είχαν όμως τους βασιλείς δύο σώματα, τα οποία τους ελέγχανε. Δεν ήταν δηλαδή αλόγιστοι η δύναμή τους. Υπήρχαν η σύγκλιτος, σενάτους στη γλώσσα τους, και η εκκλησία του λαού, κομίτια κουριάτα. Η σύγκλιτος αποτελούταν από 100 και στη συνέχεια από 300 μέλη, που τα συγκροτούσαν οι αρχηγοί των ρωμαϊκών γενών, πατρικοί δηλαδή. Η σύγκλιτος, με άλλα λόγια, αποτελούταν από 100 και αργότερα 300 αρχηγούς των πατρικίων της κάθε οικογένειας, του κάθε γένους. Μαζί με τον βασιλιά η σύγκλιτος συγκαλούσε την εκκλησία του λαού και επικύρωνε τις όποιες αποφάσεις παίρνονταν. Άρα οι αποφάσεις δεν παίρνονταν μόνο από τον βασιλιά ή μόνο από τον βασιλιά και τη σύγκλιτο. Έπρεπε να συγκληθεί και η εκκλησία του λαού και ήταν πάρα πολύ σημαντικός ο ρόλος για να μπορέσουν φυσικά να επικυρωθούν οι όποιες αποφάσεις για πόλεμο φερρυπίν, το πιο κλασικό. Η σύγκλιτος σενάτους ήταν θεματοφύλακας των εθήμων και των παραδόσεων της Ρώμης. Ήταν σαν εγγυητής δηλαδή ότι θα διατηρούνταν τα συγκεκριμένα έθιμα στους αιώνες. Τώρα, μιλώντας για την εκκλησία λοιπόν που συγκαλούντο, ήταν συγκέντρωση όλων των πατρικίων αλλά και των πελατών. Προσέξτε, οι plebs, οι πληβοί πάλι εκτός. Η εκκλησία λοιπόν που απαρτίζονταν από πατρίκιους και πελάτες, προστευόμενος τους παραδοσιακά, αποκαλούνται φρατρική. Φράτερ, να θυμίσω, τα γέννη. Επειδή λοιπόν οι πατρίκοι συγκεντρώνονταν σε τμήματα, τις φράτρες, όπως ονομάζονταν, και την απαρτίζανε τη συγκεκριμένη εκκλησία. Το σωστό όνομά της είναι κομίτια κουριάτα, όπως λεγόταν στα λατινικά. Η εκκλησία η φρατρική, αποτελούμενη, ξαναλέω, από πατρίκιους και πελάτες, επικύρωνε ή απέρριπτε τις αποφάσεις του βασιλιά. Διαβοής, με ναι ή με όχι. Αυτό εννοεί διαβοής. Αποφάσιζε για ειρήνη και πόλεμο και εξέλεγε το βασιλιά. Προσέξτε αυτή τη λεπτομέρεια, γιατί αυτό είναι κάτι που ακολουθεί και στη μετάβαση από τη βασιλεία στην λεγόμενη ρεσπούμπλικα, δημοκρατία που είχαν στη Ρώμη. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη αυτή η έννοια της πατρονίας. Πάτρονας, πατρόνους, στο λατινικό, για όσους είναι φαν του Harry Potter, expecto patronus, ο προστάτης. Με άλλα λόγια, οι κλιέντες είχαν τους πατρίκιους σαν προστάτες τους. Και αυτό ακριβώς είναι που μας λέει αυτό εδώ το συγκεκριμένο, συγκεκριμένη σελίδα. Μισό λεπτό να την μοιραστώ και αυτήν. Μας δείχνει λοιπόν ότι είναι ένας πολύ χαρακτηριστικός θεσμός, πολύ ρωμαϊκός, αυτός της πατρονίας, του να έχουμε δηλαδή τους πελάτες. Οι πάτρονες που ήταν πατρίκοι προέρχονταν από τα ανώτερα κοινωνικά και οικονομικά στρώματα, έπαιρναν υπό την προστασία του τους κλιέντες, τους πελάτες, και οι πελάτες με τη σειρά τους προσέφεραν διάφορες υπηρεσίες με σπουδαιότερη, προσέξτε, την πολιτική υποστήριξη. Πολύ χρήσιμο φυσικά όταν είχαμε να συγκαλέσουμε την εκκλησία, την φρατρική, που ήταν από τι αποτελούμενοι, από πατρίκιους και από πελάτες, για να πάρθουν αποφάσεις για πολέμους, για ειρήνη κλπ. Και φυσικά ποιος θα είναι βασιλιάς. Είναι πολύ σημαντική επίπτωση στην κοινωνική εξέλιξη των ελληνικών πληθυσμών που βρίσκονταν στη Ρωμαϊκή κυριαρχία, γιατί η πατρονία ήρθε και έδεσε με τον ελληνικό θεσμό της ευεργεσίας. Ο πατρόνος, ο αβεργέτης,
Πάλι δεν το είχαμε όμως αυτό ακριβώς στη δική μας κοινωνία. Παρόλα αυτά, λίγο θέλω να σκεφτείτε ότι είναι πολύ βαθιά ριζωμένο και θέλω να το διαβάσετε και μόνοι σας αυτό το μικρό άρθρο. Είναι πολύ σημαντικό και βαθιά ριζωμένο στην ρωμαϊκή παράδοση το να υπάρχει ένας προστάτης και ένας προστατευόμενος. Όπως είπα πολύ νωρίτερα, είναι πολύ σημαντική η αίσθηση ότι πρέπει να υπάρχουν έστω δύο αρχηγοί για το όποιο κράτος. Ε, Είναι σαν δικλείδες ασφαλείας που είχαν οι Ρωμαίοι για να μπορούν να δικούν με όσο πιο δικαιοσύνη τον τόπο τους και τις υποθέσεις τους. Πάντως, όταν αργότερα θα μιλήσουμε για Ρωμαίους αυτοκράτορες, θέλω να σκεφτείτε ότι επειδή ακριβώς υπήρχε αυτή η αίσθηση του προστάτη και του προστατευόμενου, τους πατρόνες και τους κλιέντες, πελάτες, όταν πλέον μπήκε αυτοκράτορας, η πρώτη αίσθηση που είχαν οι Ρωμαίοι ήταν ότι αυτός τους προστάτευε. Είναι πολύ σημαντικό στοιχείο της κοινωνικής τους και της πολιτικής τους συνοχής. Αυτά λοιπόν με λίγα λόγια συναντάμε στο μάθημα 19 των σελίδων 170-172 για την ιστορία, την κοινωνική και την πολιτική οργάνωση της Ρώμης. Θέλω λίγο να προσέξετε μόνο κάτι τελευταίο. Εμείς μιλήσαμε για τη φρατρική εκκλησία των πελατών και των πατρικίων που καλούνταν για να αποφασίσουν διαβοής ποιον θα είχαν βασιλιά ή αν θα κάναν πόλεμο ή ειρήνη. Αυτή λοιπόν η φρατρική εκκλησία, η Κομίτια Κουριάτα, είναι πολύ διαφορετική από τη Λοχίτιδα εκκλησία. Είχαν πολλές εκκλησίες. Κομίτια Κεντουριάτα, η οποία αποφάσισε για θέματα και αυτή πολέμου και ειρήνης, αλλά φρέοντιζε για την εκλογή αξιωματούχων και όχι πλέον του βασιλιά. Θα το δούμε στο επόμενο μάθημα αυτό. Έχει σημασία λοιπόν, ξαναλέω, γιατί υπήρχαν διάφορες εκκλησίες, ουσιαστικά συγκεντρώσεις των Ρωμαίων για τα δικά τους, για να καθορίζουν τα δικά τους πράγματα. Λοιπόν, αυτά από το σημερινό μάθημα. Ελπίζω λίγο να σας βοήθησα στο διάβασμά σας, να κρατήσετε τις σημειώσεις που έπρεπε, τις έννοιες που ήθελα λίγο να προσέξετε για την ιστορία, για το πώς καταλήξανε να οργανώσουν την πόλη της Ρώμης. Φυσικά να μιλάμε για την περίοδο της βασιλείας τους, για τους πατρίκιους, τους πελάτες και τους πληβίους και φυσικά για την οργάνωσή τους πέρα από τον βασιλιά με τη σύγκλη των σενάτους και την φρατρική εκκλησία, η εκκλησία του λαού. Αυτά για το σημερινό μας μάθημα. Συνεχίζουμε στο μάθημα 20 μετά.